Φιλοσοφίας Δικαίου και Ποινικού Δικαίου στο Τμήμα Νομικής στο Πανεπιστήμιο Κύπρου και οι κυριότερες δημοσιεύσεις του είναι το εγχειρίδιο Φιλοσοφίας Δικαίου, οι μελέτες Φιλοσοφίας Δικαίου και μια καταπληκτική μονογραφία για το Χάιντεγκερ, τα μονοπάτια της σιωπής. Ο τίτλος της ομιλίας του είναι «Τα τρία σώματα του πολιτικού, ελευσόμενο νέο γένος, ένσαρκη παρουσία του υπερβατικού, συλλογική ενθαδική ενικότητα». Παρ' όλα αυτά είναι και το βαρύ πυροβολικό της, δηλαδή δεν είναι σκέψη. Παρ' όλα αυτά είναι κυριανός, όλοι έτσι ξεκινάνε. Και θέλω να πω ότι θα δοθεί επιτόπου απάντηση στον κύριο Γιάννη Σταθιού, εφόλης της ύλης. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ, ελπίζω να ακούγομαι. Θέλω και εγώ να ευχαριστήσω πάρα πολύ και εκβαθέων την Χλόη για την εκπληκτική αυτή συνέχεια εκδηλώσεων και στα σεμινάρια στην Αθήνα για την τελεζιανή σκέψη, αλλά και αυτό το υπέροχο συμβάν των ομιλιών στο βουνό. Πραγματικά είναι όαση ελευθερίας και επικοινωνίας πνευματικής. Άρα ό,τι και να πω σε ευχαριστία είναι λίγο. Ναι, ακούγομαι. Ωραία, λοιπόν, ας μιλήσουμε λοιπόν για τη ζωή και να δούμε, θα έλεγα, τρεις όψεις της έκφρασής της στο πολιτικό, τρεις όψεις ειδικότερα του συλλογικού του φορέα που συνηθίζουμε να αποκαλούμε λαό. Καταρχάς πρέπει να πούμε ότι οι όψεις αυτές επιλέγονται ως εκδοχές μιας συνολικής αντίθεσης στα κεκτημένα και τα δόγματα του κρατούντος συνταγματισμού. Σύμφωνα με αυτόν, ο λαός είναι ο κυρίαρχος της συνταγματικής τάξης και την νομιμοποιεί με τις εκλογές. Πρόκειται εδώ για την παραδοσιακή αντιπροσωπευτική δημοκρατία που αποσκοπεί στην επιλογή των κυρίαρχων ελίτ μέσα από τον κοινοβουλευτικό, επιτρέψτε μου τον όρο, το πιστεύω βαθιά, κρετινισμό, οι περιοδικές εκλογές αλλά και τα δημοψηφίσματα και τα όμοια επέχουν θέση καρναβαλικού acting out των ατομικοποιημένων μαζικών συνονθηλευμάτων. Ο κοινοβουλευτισμός σκεπάζει τις υπόγειες συστημικές διεργασίες σε επίπεδο βαθέως κράτους, που είναι η πραγματική εξουσία και η κυριαρχία, διαμορφούμενη από συνάψεις ανάμεσα σε πλουτοκρατικές συμμορίες, πολιτικό προσωπικό, υπηρετικό και ισχυρούς γεωπολιτικά προστάτες. Όπως έχει συναφώς ορθά παρατηρηθεί με αφορμή τη δομική μετάλλαξη, ας πούμε, της λεγόμενης Ευρωπαϊκής Ένωσης, μπορεί να γίνεται βάσιμα λόγος, επιστημονικά κατοχυρωμένος, για νέο φεουδαρχική διαστροφή, όπου μία αποκομμένη από λογοδοσία γραφειοκρατική ομάδα ενδιαφερομένων αναπαράγει τον εαυτό της με ευνοιοκρατικά κριτήρια προσωπικής πίστης και αφοσίωσης, όπως το Μεσαίωνα. Παραπέμπω στο εξαιρετικό πόνημα του Κωνσταντίνου Γιαννακόπουλου, ο νεοφεουδαρχικός συνταγματισμός. Ένα νομικό έργο, αλλά πολύ εύληπτο για τους μη νομικούς. Ο νεοχιτλερικού τύπου μακαρθισμός των δυτικών καθεστώτων με αφορμή τις γεωπολιτικές εξελίξεις που άρχισαν με την αναστροφή της ατλαντικής μονοπολικότητας και κορυφώθηκαν την τελευταία πενταετία, είναι ένα ακόμη δείγμα της αμετάκλητης απαρχαίωσης της λεγόμενης δημοκρατίας δυτικού τύπου. Αλλά οι όψεις του λαού για τις οποίες θα σας μιλήσω επιλέγονται ως εκδοχές αντίθεσης και σε κάτι άλλο, στις παραδοσιακές εξ αριστερών λιάνσεις και αφαιρόμενες ως ριζικές ανατάξεις του κοινοβουλευτικού κρετινισμού. Εάν στο πλαίσιο του πατροπαράδοτου συνταγματισμού ο λαός δεν είναι παρά άθροισμα ιδιωτελών ατόμων, πολιτικό απίκασμα του αγοραίου Homo economicus, η αριστερή κριτική απευθύνει έκκληση είτε στο πλήθος, π.χ. δια του Νέγκρι μέσω Σπινόζα, είτε σε ορισμένη έννοια αγωνιστικής, agonistics, π.χ. δια της Μουφ και των σχολιαστών της, η οποία ανατρέχει σε έναν κακοχωνεμένο Σμιτ, τον οποίο η ερμηνεία της καταντά αγνώριστο, ευνοχίζοντας την έννοια του εχθρού με αυτήν του αντιπάλου. Είτε πάλι σε πολύχρωμες συνομαδώσεις επιμέρους ταυτοτικών συνόλων. Κύριο παράδειγμα εδώ η μπατλεριανή έννοια της συνάθρησης, όπου καταργείται κάθε κλασική ή νεωτερική διάσταση ισχύως του λαού.
Εδώ έχουμε συναντήσει σωμάτων εγχάρακτων από την καταστατική τους ευαλωτότητα, έκθετων στο τραύμα και από αυτούς τους όρους επιτελεστικών. Η φαινομενολογική σύλληψη είναι μεγαλειώδης. Η πολιτική της αξιοποιησιμότητα αμφίβολη. Έχω αλλού ασκήσει κριτική στον πατλεριανό δικαιοπολιτικό μοντέλο, λέγοντας ότι γλωσσοποιεί καταλυτικά το πολιτικό. Εμένω δε σε αυτή μου τη θέση, παρόλη τη δηλωμένη επίγνωση της Butler, ότι δεν πρέπει να γλωσσοποιούνται όλα, και την αναδρομή της γι' αυτό ως εγγύηση στη συνάντηση των σωμάτων στο δημόσιο χώρο. Και εμένω διότι έτσι στην αμιγή γλωσσοποίηση του πολιτικού υποκαθίσταται ένας εξορισμού ασθενικός συλλογικός δρόν. Εδώ μια διακειμενική θεώρηση θα μας πήγαινε ενδεχομένως στο Pensiero debole του Βάτιμο, που τείνει να θυματοποιείται για να δηλώσει με αυτό κάτι που μπορεί να γίνει μετά επιτελεστικό. Έχουμε μπροστά μας δηλαδή μια γλωσσοποίηση και πάλι που είναι απλώς δευτέρας τάξεως. Μια πιο ακραία εξάχνωση του λαϊκού πολιτικού σώματος συναντά κανείς στην μοδάτη πολυλογία για το κενό σημαίνων του Monsieur Laclau. Εδώ πρόκειται πλέον όχι για γλωσσοποίηση, αλλά για ολική σημειωτικοποίηση αυτού του σώματος. Αρκεί να θυμηθεί κανείς εδώ την απόλυτη καταφρόνηση με την οποία δικαίως ο Ντελόζ αντιμετωπίζει τόσο την κυριαρχία του σημαίνοντος, όσο και την υπόγεια σε αυτή υποκειμενοποίηση των πραγμάτων στα Μίλ Πλατώ. Ξεκινώντας λοιπόν την περιήγησή μας στα σώματα του λαού που αντιτίθεται στα ανωτέρω συνολικά, έρχεται στο νου ο ελευσόμενος λαός του Ντελόζ. Η έννοιά του αυτή είναι αρκούντος φασματική. Πρόκειται προδήλως για ένα επιφαινόμενο της πολεμικής νομαδικής μηχανής, όπως για παράδειγμα αυτή περιγράφεται στο περίφημο 12ο κεφάλαιο των Μίλ Πλατώ. Κόντρα στην έννοια της δημοκρατικής μάζας ή σε αυτήν μιας χαλαρής διαταυτοτικής πληθείως, έχουμε εδώ διαχρονικά σταθερές μοριακές κινητικότητες που εδαφικοποιούνται πρόσκαιρα, γραμμομοριακά, πάντοτε αντιβαίνοντας στο λόγο του κράτους. Ενδιαφέρουσα είναι η αναφορά του νομαδικού πολεμιστή σε τρεις όψεις μιας πνευματικής γεωγραφίας, την έρημο, τη στέπα και τη θάλασσα. Χαρακτηριστική η συμβολική τους, οριζοντιώτης και εύλογη. Στη θέση της ακίνητης καθετότητας της κρατικής δεσποτείας, ο νομαδικός λαός είναι εξισωτικά επιφανειακός, όπου η επιφάνεια είναι το βάθος του, εκφραζόμενος ως Άραβας ή Σημίτης πλάνης στην έρημο, εδώ θα υπάγονταν επίσης ο Ινδιάνος και ο Παλαιστίνιος, ως χορευτής στη μορφή του έφυπου Μογγόλου ή του πάνοπλου και μηχανοκίνητου παρτιζάνου στρατιώτη στη στέπα, ως κυματική οντότητα ταξιδευτής ή πειρατής στη θάλασσα. Ο λαός αυτός έχει χαρακτήρα συμπληρώματος ή πολύματος. Στο τι είναι φιλοσοφία, γίνεται σε αυτή τη συνάφεια μια ενδιαφέρουσα αναφορά των Ντελόζ Γκαταρί στην ευήθεια του Σλάβου. Δεν πρόκειται για τον τυπικό ηλίθιο, με την έννοια του απληροφόρητου, ανενημέρωτου και αστοιχείωτου που υπάγεται ακόμη στη δυτική μεταφυσική ως ανεπαρκής υλοποίηση του εγωκεντρικού πανγνωστικού υποκειμένου της, κάποιος που ακόμη δεν ξέρει αλλά μπορεί να μάθει. Στο μοντέλο ανήκει. Πρόκειται μάλλον για την απεραντοσύνη της ηθικής αθωότητας και της από μέρους της παράβλεψης της γνωστικής επικυριαρχίας. Ο ηλίθιος του Ντοστογεύσκη, το άσκεπτο του δυτικού εγωκεντρισμού και του ουμανισμού του, που όπως μας έδειξε ο Χάιντεγκερ παρασιτεί από αυτού. Μήπως ο Ντεκάρτ τρελαίνεται στη Ρωσία, θα αναρωτηθούν οι Ντελόζ Γκαταρί. Σε κάθε περίπτωση πάντως, ο ελευσόμενος λαός ως φάσμα ορίζεται κυρίως αποθετικά, μη εδραίος, απεδαφικοποιητικός, αντικρατικός και θετικά ορίζεται μόνον έμεσα, καθώς συνήρεται με κεντρικότερες ντελεζιανές έννοιες όπως αυτές του γίγνεσθε μειονότητα, της γραμμής φυγής και της εμενούς ριζωματικής κίνησης. Στην ομαδολογία των Μίλ Πλατώ, αυτή η κίνηση εικονίζεται στον σαμποτέρ και τον λιποτάκτη, αλλά και μέσω του Jünger, του Ernst Jünger, στον επαναστάτη που διαφεύγει από το στρατιώτη και τον εργάτη, άλλοι δύο τύποι του Jünger. Έτσι, η αναφορά δε στο Jünger θα πρέπει να καταστήσει πιο προσεκτικούς όσους θέλουν να διαρρήξουν, και θα μιλήσω παρακάτω γιατί, την πνευματική σχέση του Ντελόζ με τη γερμανική σκέψη του Μεσοπολέμου, ανεξάρτητα από την ορισμένη απόκλησή του, ειδικά πράγματι από το Χάιντεγκερ.
Στο ίδιο έργο, στο «Τι είναι φιλοσοφία», ο ελευσόμενος λαός και η νέα του πνευματική υγεία παρουσιάζονται να είναι αντίθετα στη δυτική δημοκρατία. Είναι ενιακά συμβαντικά πρόσωπα χαρακτήρες, είναι personnage. Δεν είναι ιστορικοί τύποι. Είναι αντιευρωπαϊκά και αντικαπιταλιστικά ενθουσιαστικά γίγνεστα. Γίνεται μια περίφημη αναφορά στον Καντ για τον ενθουσιασμό εκεί. Μειονοτικά και αντιπλειοψηφικά. Είναι επενέργειες στη γραμμική ιστορία, αλλά τα ίδια κίνδε εκτός αυτής είναι στιγμές της χάριτος. Ένα τέτοιο συμβαντικό γίγνεσθε δεν έχει καμία σχέση με δυτικο-δημοκρατικές δοξομαχίες φιλολογούντων στα δείπνα του κυρίου Ρόρτι, λέει χαρακτηριστικά το κείμενο, δηλαδή στο φιλελέδικο παρεάκι ακιζόμενων αντιλεγόντων περί ζητημάτων, λένε οι Ντελέζ Γκαταρί, όπως η οσμή του τυριού, και όπου εν τέλει μια γλυκερή συνενετική ανεκτικότητα βασιλεύει ανενόχλητη. Ο ελευσόμενος λαός είναι ο τελικός τόπος του ανεπίκριτου ανάμεσα στη μάζα, τον κόσμο, το λόγο και το χάος, η κοινή τους σκιά, ίσως ένα ανάλογο του θανάτου. Η αποθετικότητα, φασματικότητα του λαού δεν είναι έλλειμμα ανάλυσης, όπως θα φαινόταν εκ πρώτης όψεως από την πλευρά του Ντελέζ. Υπηρετεί τους σκοπούς της σκέψης του, την απαλλαγή από την καθιερωμένη ηθικότητα και τις συνταγές της, την αντίθεση στην έννοια της κυριαρχίας που δεσπόζει στο πλαίσιο της παραδοσιακής πολιτικής θεωρίας, την αποφυγή μιας φαινομενολογίας της ενσωματότητας και του βιωμένου κόσμου, που θα κινδύνευε να μας επιστρέψει στον υποκειμενισμό σε βάρος της σκοπιάς του φιλοσόφου που είναι αυτή μιας απρόσωπης και μηχανιστικής εμμενιοκρατίας. Υπηρετεί τέλος την αντίθεση του Ντελέζ, ορθότατη στη διορατικότητα και διάβγειά της, στην κοινωνιολογική σμίκρινση του λαού, σε ορισμένη κοινωνική τάξη και στην αναγωγή του συμβαντικού και επιθυμητικού λαού στην πολιτική οικονομία. Σε αυτό το πλαίσιο ο ντελεζιανός λαός συγγενεύει με το δίχως όργανα σώμα χωρίς να ταυτίζεται μαζί του, κατά το ότι δεν γίνεται οργανισμός ταυτοποιήσιμος στις αρθρώσεις του και έχοντας θέση διακριτού υποστατού ιστορικού υποκειμένου. Μια ενδιαφέρουσα μελέτη θα ήταν αυτή για τις σχέσεις του φασματικού λαού του Ντελέζ με τον ντεριντιανό φάντασμα. Αυτή η φασματολογία, αυτή η ontology, ξεπερνά ωστόσο το σκοπό του παρόντος που εστιάζει στο λαϊκό σώμα και τις τροπικότητες του και έτσι δεν θα επιμείνω σε αυτό. Συνεχίζοντας τώρα σε αυτόν τον καμβάκι, υπογραμμίζοντας εδώ ότι δεν επιχειρώ κάποια γενεαλογία ή ιστορία των ιδεών, αλλά αναζητώ τις οικογενειακές ομοιότητες και τις δομικές αντιθέσεις παραδειγμάτων του λαϊκού σώματος για την εξαγωγή εν τέλει κάποιων συμπερασμάτων ή την ανάδειξη απορριών. Ας προχωρήσουμε ακριβώς σε μια αλλαγή λοιπόν παραδείγματος, χρήσιμη αναλυτικά ως αντιπαραβολή προς το φασματικό λαό του Ντελέζ, καθώς εδώ το λαϊκό σώμα είναι κάτι εξοχήν πάρον και δι ως κάτι έτερον της εμμενούς ροής των στοιχείων. Πρόκειται εν άλλης λόγης για την αυτοπαρουσία του λαού εν είδη ανά παράστασης του υπερβατικού, ανά παράστασης representatio, representation, που κόντρα στην έννοια της αναπαράστασης ως γνωσιολογικού τρόπου αλλά και ως θεωρητικής βάσης της πολιτικής αντιπροσώπευσης συνίσταται στη μεταστοιχίωση του υπερβατικού και στην εκείθεν επιφάνειά του εντός του εμενούς. Βρισκόμαστε εδώ άρα στην καρδιά της σμιτιανής θεωρίας για την πρωταρχία του πολιτικού που ενσαρκώνεται διαμέσου της κατά τα άνω παρουσίας του λαού. Ο λαός είναι παρόν, έτσι, δεν είναι φασματικός. Η συμβατικότητα του λαού αυτού είναι παντελής. Ο λαός αυτός δεν διαβουλεύεται, δεν υπολογίζει οικονομικά ωφελημιστικά, δεν αναλύεται σε ούτε συντίθεται από άτομα. Η ακλαμάτσιο του ηγέτη διέρχεται μέσα από το λαϊκό σώμα ως αλόκοτη φωνή και κλίση του υπερβατικού, της οποίας αυτό το σώμα δεν είναι παρά το αντιχείο. Καθώς το υπερβατικό δεν έχει πρόσωπο και εμενή υπόσταση, το λαϊκό σώμα που ζητοκραυγάζει και επεφημεί είναι το ίχνος της επίνευσης προς τον ηγέτη ενός απόντος. Το ίχνος ενός απόντος, μεταστοιχίωση. Εδώ πλέον το φασματικό ντελεζιανό συμβάν αποκτά σάρκα και οστά. Ο λαός γίνεται όντως ένσαρκος και βυθίζεται στο βίωμα που ο Ντελέζ θέλει να αποφύγει. Ο γραμμικός χρόνος γίνεται στιγμή και αιών. Ο φυσικοεπιστημονικός χώρος γίνεται πνευματικός τόπος.
Η πολιτική φαινομενολογία γιορτάζει εδώ το θρίαμβό της, επιτρέποντας την απόκτηση μιας έννοιας του ιστορικά συμβαντικού συλλογικού υποκειμένου που η ντελεζιανή επιφύλαξη προς τον κρυπτοϊποκειμενισμό της φαινομενολογίας ακόμη εμπόδιζε. Το φρικιόν σώμα του λαού γίνεται το κατεξοχήν επιφαινόμενο τόσο υπό την έννοια της ανάδυσης όσο και υπό αυτήν της εξάντλησης κάθε άλλης έννοιας βάθους. Το λαϊκό σώμα γίνεται το μηδενικό σημείο ως πηγή του πολιτικού από το οποίο γεννιέται ο νόμος, δηλαδή εξ νίχιλο. Εγείρει δε το αίτημα της κυριαρχίας ως εμενός επίγον και επικείμενος ημιμάνεντς. Το λαϊκό σώμα συγκροτεί τον κόσμο του πολιτικού με τρόπο όλικο, με αναφορά σε όλη την κοινωνία και σε όλη την οικονομία. Η επιφάνειά του δεν περιορίζεται στη φανέρωση διαλεγόμενων προσώπων μακράν της κοινωνίας και της οικονομίας όπως θα το ήθελε ο φοβικός αριστοκρατισμός της Άρεντ. Το λαϊκό σώμα στίζει τον καιρό και αναμνημονεύει τις τήξεις. Από τις λαϊκές θύελες της Γαλλικής Επανάστασης, διαμέσου των αντιφιλελεύθερων συντάξεων, που ο φιλελευθερισμός στιγματίζει συλλήβδιν ως ιστορικούς ολοκληρωτισμούς, έως τον περονισμό, την Ισλαμική Δημοκρατία του Ιράν και τους ανταρτικούς ηγέτες και αυτοχθονικούς λαϊκούς κυβερνήτες των Λατινοαμερικάνικων Επαναστάσεων, από τον Τσε και τον Φιδέλ έως τον Τσάβες και τον Μαδούρο. Τίποτε δεν αποτελεί μεγαλύτερο ανάθεμα για τον πολιτικό φιλελευθερισμό από αυτά. Αλλά ο Σμιτ είχε προλάβει να πει: ο φιλελευθερισμός δεν είναι πολιτική στάση. Είναι ο θανάσιμος εχθρός του πολιτικού. Είναι εδώ που βρίσκει το αίρισμά του ο κοινός στον κυρίαρχο συνταγματικό λόγο και στους αριστερούς του ψάλτες αντιλαϊκιστικός λόγος. Η δημοκρατία είναι καλή όταν είναι αρεστή στο καθεστώς των ελίτ και στο λόγο τους. Αλλά το φάσμα ή το μεταστοιχειωμένο σώμα του λαού δεν σβήνονται. Είναι εδώ. Και η υπόκοφη βοή τους δεν μπορεί να παρακουστεί. Wir sind das Volk. Επιλέγω επίτηδες στο γερμανικό όρο. Πρόκειται για την εσαή παρουσία ενός διπλού στο σώμα του βασιλέως, ενός διπλού στοιχείου, The King's Two Bodies, για να θυμηθούμε τον Ernst Kantorowicz. Αυτά είναι επικίνδυνα για την ασφάλεια των θειασωτών του φιλελευθερισμού, αλλά δεν είναι μονοδρομικώς δεσποτικά ή ολοκληρωτικά, όπως αυτός θέλει να μας κάνει να πιστέψουμε. Ο Σμιτ, για παράδειγμα, δεν είναι πρωτευόντος θεωρητικός της κυριαρχίας, όπως το θέλει ορισμένοι κυρίαρχοι στους ιδεολογικούς μηχανισμούς των δυτικών καθεστώτων, για παράδειγμα στα πανεπιστήμια άποψη. Ο Βαρδουλάκης επαναλαμβάνει αυτό το λάθος στο κατά τα λοιπά εμπολής ευρηματικό του πόνημα αγωνισμό στάσης. Ο Σμιτιανός λαός δεν είναι ουδόλως στο τέλος της ιστορίας όταν καθίσταται κυρίαρχος. Αντίθετα, η κυριαρχία είναι μια πρόσκαιρη αναβολή της πραγματικά πρωταρχικής στον Σμιτ έννοιας, της πραγματικά πρωταρχικής έννοιας του σμιτιανού πολιτικού δηλαδή, που είναι η εχθρότητα. Ο σμιτιανός λαός δεν είναι ένα άφταρ συλλογικό εγώ που επιδιώκει την αμετάκλητη δεσποτεία. Πρέπει να κατανοείται ετερολογικά από το αντίθετό του. Είναι ο άλλος, ως εχθρός βέβαια, που συγκροτεί το λαϊκό εγώ. Ο Σμιτ είναι συνεπώς, όπως έχω δείξει εκτενώς αλλού, θεωρητικός όχι της κυριαρχίας, αλλά του ριζικού, προτακτικού και μη περαιτέρω αναγώγημου διχασμού. Σε αντίθεση με όσα πρεσβεύει ο Βαρδουλάκης, Σμιτ και Λορό δεν αντιτίθενται, συμπίπτουν. Αναφέρομαι στο έργο της Νικόλ Λορό για το διχασμό στην Αθήνα, στην αρχαία Αθήνα. Κυρίαρχος το Σμιτ δεν είναι κανείς. Όποιος κυρίαρχος δεν είναι παρά ένας κατέχον. Ένα πρόσκαιρο και συνεχώς ανανεούμενο εμπόδιο της έλευσης του Αντίχριστου. Για την πρωταρχία στον Σμιτ του διχασμού και όχι της άτιμης κυριαρχίας, και μάλιστα και σε υπαρκτικό επίπεδο, είναι χαρακτηριστική η φράση του από το Glossarium. Der Feind ist unsere eigenste Frage als Gestalt. Ο εχθρός είναι μορφολογικός, η πιο προσίδια μας έγνοια. Ο Σμιτ είναι τερολόγος. Δεν είναι απολογητής κυριαρχίας. Με την υπαρκτική έννοια του πολιτικού στον Σμιτ έχουμε ήδη εισέλθει στο τρίτο μας παράδειγμα του λαϊκού σώματος, το λαό όπως τον συλλαμβάνει ο Χάιντεγκερ. Όπως έχω προσπαθήσει να δείξω στη μονογραφία μου που είχε την καλοσύνη να αναφέρει η αγαπητή Μαργαρίτα,
για τον Χάιντιγκερ, αυτός υστερεί έναντι του Σμιτ κατά το ότι δεν αναδεικνύει την αυτονομία του πολιτικού όσο εκείνος. Ωστόσο υπάρχει ένας πολιτικός Χάιντιγκερ που αναδύεται όχι τόσο από τα κείμενά του των αρχών του 30, όπου η συστράτευση με τον ναζισμό φτωχαίνει τη σκέψη του, όσο από το συνολικό του έργο έμεσα, αφού η πολιτική με την τρέχουσα σημασία της είναι για τον ίδιο αναυθεντικότητα με τα κριτήρια της αναλυτικής υπαρκτικής ή προϊόν της πλαισιοθέτησης του Γκεστέλ με τα μέτρα του ύστερου έργου του. Μια συνολικά χαϊντιγκεριανή λοιπόν έννοια του λαού θα συνίστατο, θα λέγαμε, σε ένα συλλογικό εκστατικό Dasein που με τη συνείδηση πεπρωμένου ακολουθεί την κλίση της μοίρας του. Ένα σημαντικό ζήτημα εδώ είναι πώς μπορεί να υπερβαίνεται στο εσωτερικό ενός τέτοιου λαού η πρωταρχική για την αναλυτική της ύπαρξης έννοια της προσίδιας ενικότητας, μοναχικότητας, ιδίως εν ώψη του θανάτου, έννοια που αν δεν προϋπάρχει του εν το κόσμο είναι και του συνήνε, δεν πάβει πάντως να είναι ίσαρχέγονη με αυτά. Η πρωταρκτικά μοναχική υπαρκτική αυτή εμπειρία, ό,τι δηλαδή εννοεί ο Χάιντιγκερ με τον όρο εκάστοτε εμών είναι δικότητα, περίφημη Gemeinigkeit, κλείνει το δρόμο προς το λαό ως συλλογική προσιδιότητα. Υπάρχει ένα ζήτημα εδώ. Εν πάση περιπτώσει, συνάγεται ότι για το Χάιντιγκερ είναι ένας λαός διανοητός, ο οποίος με τα χαρακτηριστικά που είπαμε συναντάται εν ελευθερία με άλλους τέτοιους λαούς, ώστε από αυτή τη συνάντηση να μπορεί να προκύπτει ένα σύστημα διεθνών σχέσεων όπου η ισότητα των λαών μεταξύ τους θα είναι αυτοφυής και όχι ψευδές προϊόν της υποταγής σε υπερεθνικούς θεσμούς που φαλκιδεύουν αυτήν την ελευθερία. Και με αυτή την έννοια ο Χάιντιγκερ θα χαιρετήσει την έξοδο της Γερμανίας από την κοινωνία των εθνών. Η έννοια του λαού εγκαταλείπεται όμως στο ύστερο έργο του Χάιντιγκερ. Αντίθετα, το πολιτικό στίγμα του γίνεται τώρα η άρνηση της κυριαρχίας μέσα από την έννοια της άφεσης, της Gelassenheit. Ένα ρωμαλαίο υπεύθυνο για τη μοίρα του, αυθεντικό, συλλογικό Dasein δεν εναρμονίζεται ούτε με αυτήν ούτε με τη σταθερή στο έργο του φιλοσόφου πρόταξη ενιών όπως το παράδοξο ανίκιο, η ετερότητα ανεστιότητα, αφού ένας συμπαγής λαός δυσκολεύεται να εμπειραθεί την ετερότητα, ξενότητα που ενοικούν σε αυτές τις έννοιες και έτσι χάνει την αρμογή του με το είναι και την αλήθεια του. Οι έννοιες της λαϊκής αυτοχθονίας και της ράτσας, όπως τις ανέδειξε τουλάχιστον η ρητορική του γερμανικού σοβινισμού, είναι ξένες στο Χάιντιγκερ. Διαπιστώνουμε λοιπόν ότι ο χαϊντιγκεριανός λαός είναι συνολικά μια εγγενώς αυτοαναιρούμενη έννοια, αδυνατή να προσλάβει ένα σαφές περίγραμμα και μαρτυρά το ανεξέλικτο της πολιτικής σκέψης του φιλοσόφου, αν δεν θεωρήσουμε βέβαια ότι η αντιπολιτικότητα της σκέψης αυτής είναι σημάδι μιας θεωρητικά συνεκτικής φυγής από τον εκοσμικευμένο φιλοσοφικό λόγο, προσλαμβάνοντας τότε θετικό πρόσημο, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Είναι λοιπόν σε αυτό το σημείο που εισέρχεται στο παράδειγμα, στη σκηνή, που εισέρχεται στο παράδειγμα μας γενικότερα και στη σκηνή βέβαια ο στοχασμός του Αλέξανδρου Ντούγκιν, του μεταξύ άλλων και κορυφαίου εκπροσώπου της Ρωσικής Σχολής Γεωπολιτικής και Διεθνών Σχέσεων. Ο Ντούγκιν θεωρώ ότι προσπαθεί να κλείσει το χάσμα ανάμεσα στη σμιτιανή αυτονομία του πολιτικού και τη χάιντιγκεριανή αφέμαξή της από την οντολογία. Σύμπτωμα της οποίας αφέμαξης είναι και η ασθενικότητα του Χάιντιγκερ ως προς την έννοια του λαού που διαπιστώσαμε. Ο Ρώσος στοχαστής αρίεται λοιπόν κρίσιμος για την έννοιά του περί λαού τόπους από τον Σμιτ, όπως η εχθρότητα, ο αντιφιλελευθερισμός, οι διακρίσεις πνευματικής γεωγραφίας, δυνάμεις χερσαίες, θαλασσοκρατία, η κριτική στον αμερικανισμό και η θεωρία των Εβραίων χώρων, τον Grossräume, και τους μοσχεύει σε μια εμπνευσμένη από τον Χάιντιγκερ, αλλά δική του πλέον, η πρακτική έννοια του πολιτικού. Ο λαός του Ντούγκιν προβάλλει σε ένα τέτοιο πλαίσιο ως ένας εθνολαός, διακριτός από τα παραδοσιακά έθνη που είναι ιστορικά προϊόντα των ευρωπαϊκών αστικών επαναστάσεων και από τον σοβινιστικό λόγο των φασισμών που συνιστά ένα παροξισμό του περιέθνους λόγου. Αυτός ο εθνολαός είναι κατά περιεχόμενο αντιφιλελεύθερος, ώστε να μπορεί να λάβει στοιχειωδώς μορφή και να αντισταθεί στην αποσυνθετική λαβή του από το λόγο του ατομικισμού και του ωφελημισμού. Είναι πολιτισμικά καθορισμένος ως ενθαδική ενικότητα, ώστε με αυτοσυνειδησία να συναντάται εν ελευθερία με άλλες τέτοιες ενικότητες σε έναν πολυπολικό κόσμο. Το είδαμε αυτό το φάσμα όραμα και στο Χάιντιγκερ. Είναι τεταγμένος κατά ενός συγκεκριμένου εχθρού, know your enemy, έλεγε ο Σμιτ,
Και εδώ ο Ντούγκιν κάνει και κάτι άλλο. Υλοποιεί την προστακτική name your enemy, που σε πλανητικό πλαίσιο δεν μπορεί να είναι άλλος παρά η αγγλοσαξονική θαλασσοκρατία, μήτρα της πειρατείας και της αποικιοκρατίας. Και είναι εντάξιμο σε μια ευρύτερη γεωγραφική περιφέρεια που ορίζεται πνευματικά πέρα από τη στενότητα της εθνικής ταυτότητας ως λαϊκή αυτοκρατορία. Οι λαοί της ευρασιατικής ζώνης, ακριβέστερα σύνο-ρωσικής, είναι κατά το φιλόσοφο η εμπροστοφυλακή του αγώνος για ένα πολυπολικό κόσμο ελευθερίας χωρίς ψευδοοικουμενισμούς και ηγεμονίες. Οι έννοιες «narod» και «sabornost» στα ρωσικά είναι προκειμένου κρίσιμες. Η πρώτη δεν σημαίνει μόνο το λαό ως όψη του κράτους ή κάτι ταυτόσιμο με το έθνος, αλλά μια συλλογικότητα έθνο-λαϊκή που είναι ενική, προσίδια εστιγμένη ψυχολογικά και πολιτιστικά, αυτοσυνείδητη ως αενάως ανακτώμενη παράδοση ως προς το χρόνο και ως βιώνουσα έντοπα την ταυτότητά της ως ενθαδική ως προς το χώρο. Η δεύτερη, η έννοια της Sabornost, τονίζει το συνήνε ως ουσία του εθνολαού υπό την έννοια της κοινωνίας βίου, με μια βυθιζόμενη στον εκκλησιαστικό λόγο της Ανατολικής Ορθοδοξίας έννοια που διακρίνεται ιεροκρατικά από τις τρέχουσες έννοιες κοινότητας, σοσιαλισμού ή κοινοτισμού, το τελευταίο το εννοώ με την έννοια του communitarianism, όλες προϊόντα της απομαγεύουσας εκοσμίκευσης του δυτικού ανθρωπότυπου. Στο πλαίσιο μιας θρησκευτικής αναμάγευσης του κόσμου, η πολιτική εχθρότητα γίνεται πνευματική και εσχατολογική, απηχώντας τη ρίση του Αποστόλου Παύλου στην προς Εφεσίους επιστολή, παραπέμπω 6,12 σημείο, ότι ουκ έστιν ημίν πάλι προς αίμα και σάρκα, αλλά προς τας αρχάς, προς τας εξουσίας, προς τους κοσμοκράτορας τους σκότους του αιώνος τούτου, προς τα πνευματικά της πονηρίας εν της επουρανής. Στο πλαίσιο μιας ριζικής ενικότητας του εθνολαού, τα λαϊκά νταζάιν γίνονται πολλά, ανάλογα με την προσιδιότητα των υπαρκτικών τους τρόπων. Σε μια συζήτηση η οποία υπάρχει στο YouTube, στο διαδίκτυο, με τον Φον Χέρμαν, το μεγάλο κληρονόμο της χαϊντιγκεριανής σκέψης και γραμματείας, αναρτημένη λοιπόν στο διαδίκτυο αυτή η συνέντευξη, ο Ντούγκιν θα επιμείνει στην πολλότητα των νταζάιν. Παρά την αντίθετη γνώμη του Φον Χέρμαν, στηριγμένη στην ορθόδοξη ερμηνεία του Χάιντιγκερ, βέβαια, που εννοούσε τον νταζάιν ως μία έννοια που δεν επιδέχεται πολλότητα. Ας σημειώσουμε για λόγους πληρότητας εδώ ότι η σκέψη του Ντούγκιν από εδώ και πέρα είναι πια πολύ σύνθετη. Θα κάνω μόνο μία ανοίξη, δεν θα πάω παρακάτω. Ο ενθαδικός λαός δεν είναι απολύτως πρωταρχικός. Παρασιτεί πάνω σε μια θεμελιωδέστερη έλαμψη, μια Ιλουμινάτιο, που βιώνεται ατομικά και παράγει τον έμφωτο άνθρωπο, έναν Homo Maximus, μια αγγελική παρουσία, ώστε η διαφορετικότητα των Dasein επιφαίνεται έχοντας βάση σε μια βαθύτερη ανθρωπολογική διαφορά. Όμως, καθώς αυτή η έλαμψη βιώνεται αλλά δεν περιορίζεται ατομικά, αλλά δεν περιορίζεται στο άτομο, ένα είδος επιφυτίσεως, ο λαός καθίσταται εις αρχαίγονος μαζί της. Ο άγγελος τότε γίνεται ο Κέσαρ ως αντιχείο του υπαρκτικού λαού, και εδώ πηγαίνω στην έννοια της τσάρστβο, του κεσαρικού κράτους, το οποίο είναι και φορέας του υπερβατικού. Λοιπόν, δεν θα επεκταθώ σε αυτά περαιτέρω, θέλω να δείξω όμως ότι εδώ πάμε σε πολύ βαθιά νερά. Τέλος, η συσχέτιση του λαού και της γλώσσας του είναι κρίσιμη παράμετρος, όπως υπογραμμίζεται στην κορυφαία, κατά τη γνώμη μου, μονογραφία για το Χάιντιγκερ του Ντούγκιν. Ήταν άλλωστε ο ίδιος ο Γερμανός φιλόσοφος που είχε συνδέσει το λαό με ορισμένη φωνή, διάφορη της χίδιν κοινής γλώσσας, φωνή που μόνο σπάνια προφέρουν οι ολίγοι εκλεκτοί. Γράφει στην παράγραφο 196 των συμβολών στη φιλοσοφία «Die Stimme des Volkes spricht selten und nur in wenigen». Η φωνή του λαού ακούγεται σπάνια και μόνο σε λίγους. Επιχειρώντας τώρα μια συγκριτική αξιολόγηση των τριών παραδειγμάτων, θα κατέληγα στα εξής. Και οι τρεις λόγοι για το λαϊκό σώμα ως φέρον το πολιτικό αντιτίθενται στο δυτικό φιλελευθερισμό και τον υποκείμενο σε αυτόν ατομικισμό. Το αυτάρεσκο υποκείμενο διαλύεται σε ριζωματικά μάγματα ή στοιχείται προς υπερατομικές οργανικές δομές ή μαρτυρά τη μετοχή στα έσχατα της υπαρκτικά νοούμενης πολιτικής σύγκρουσης.
Η απόκλιση από τον μαρξικό αναγωγισμό στην κοινωνική τάξη της πολιτικής οικονομίας είναι επίσης κοινή και στους τρεις. Από τον μαρξισμό δε αξιοποιείται μάλλον το ιδεαλιστικό στοιχείο που τον ενικεί. Στοιχείο κρίσιμο και αποσιωπηθέν από την δογματική μαρξιστική ορθοδοξία και το οποίο αναδεικνύει, πρέπει να το πω ανάγλυφα, ο Ντιέγκο Φουζάρο σε ένα μικρό εξαιρετικό του πόνημα, το Marx Idealist. Δεν ξέρω αν έχει μεταφραστεί, το έχω διαβάσει στα γαλλικά. Εστιάζοντας σε ό,τι μας ενδιαφέρει εδώ, στη θεμελιώδη, κομβική και κολοσσιαία σημασίας διαφορά ανάμεσα στην εργατική τάξη του κοινωνιολογικού θετικισμού και στο προλεταριάτο ως έννοια του γερμανικού ιδεαλισμού. Είναι το δεύτερο που και οι τρεις λόγοι που είδαμε μπορούν και αξιοποιούν. Περαιτέρω, οι τρεις λόγοι από κοινού σπάζουν τη διάκριση θεωρία-πράξη. Η νομαδική πολεμική μηχανή είναι ζωή που διαφεύγει τόσο την καθαρολογία περί ενεργημάτων όσο και τον τυφλό εμπειρισμό των θετικισμών. Ο λαός ήδη περιγράφεται ως ομάδα υποκείμενο στον αντιειδίποδα. Ο σμιτιανός λαός είναι απτός και αγωνιζόμενος. Ο χαϊντεγκεριανός ντουγκινικός εθνολαός είναι ένας εξορισμού δρόν λαός, γιατί είναι η συλλογικότητα της οριακής υπαρκτικής πολιτικής εμπειρίας. Τέλος, δεν υπάρχει άραγε, αναρωτιέται κανείς, θα μπορούσε να αναρωτηθεί, ορισμένη συνάφεια ανάμεσα στην τελεσγιανή αυτότητα, την χεκεϊτέ, του λαού και την ενθαδικότητα του εθνολαού σε ό,τι αφορά, παρά τις άλλες διαφορές τους, το ανεπανάληπτο της υπαρκτικής τους ενικότητας, το αυτοφιές της φύσης τους εν το μέσο των πραγμάτων, η media stress, ακόμη και τη γραμμικότητα και ριζωματικότητά τους. Τι είναι αυτή η καταχνιά και το σκληρό φως, αυτό το μπρουιγιάρ και το λιμιέρ κρου της αυτότητας των Deleuze και πώς σχετίζεται με το κατά Ντούγκιν γαλήνιο ρωσικό φως της απέραντης οριζοντιότητας της στέπας. Υπάρχουν φυσικά και διαφορές, κρίσιμες, έρχομαι και σε αυτές. Ο λαός του Deleuze είναι κινητικός, γλιστρά απρόβλεπτα και οι εδαφικοποιήσεις του δεν είναι πια αυτός. Αν ταιριάζει με το κύμα τη στέπα και την έρημο, χάνεται κάπου αλλού, στο δάσος και τα δέντρα. Και αναγεννιέται μόνο σαν χόρτο, σαν αυτοφυής χλόι. Αν άλλωστε το γίγνεσθε του Deleuze πρέπει να συλληφθεί στην ουσία του και αν ο λαός πρέπει να νοηθεί σε στενή σχέση με αυτό, τότε έχει ακυρωθεί ως τέτοιος όταν και όποτε οδηγείται σε ορισμένη γραμμομοριακά απτή μεταβολή, πάβοντας να είναι μοριακός. Με άλλα λόγια, το αποτέλεσμα ενός ντελεζιανού devenir είναι πάντα avenir. Κάπου μπορεί κανείς να αφουγκραστεί μια μακρινή ομολογία ανάμεσα στον ελευσόμενο λαό και τους αμφίσιμους θεούς του Heidegger, που δεν ξέρουμε αν έρχονται ή αν φεύγουν. Αλλά το πνευματικό κλίμα βέβαια ανάμεσα στους δύο φιλοσόφους είναι πολύ διαφορετικό, όπως έχω προσπαθήσει να δείξω εν είδη νήξεως έστω και αλλού. Ο λαός του Deleuze σε καμιά περίπτωση δεν είναι φορέας ηθικού μηνύματος. Η εμενιοκρατία του το απαγορεύει. Στις κρίσιμες πολιτικοθεωρητικά απορίες για τη διάκριση καλών ή κακών λαϊκών μορφωμάτων, ο Deleuze απαντά με συνέπεια ότι οι κακές εκδοχές προκύπτουν από στρεβλή και ανισόρροπη κράση των ροών, από την υπερβολή της φοράς τους. Απαντά δηλαδή σπινοζικά με βάση την ποσότητα και την δοσολογία θετικοτήτων. Έτσι ο φασισμός είναι το σημείο όπου το αυταρχικό κράτος υποκαθίσταται από αντί να χρησιμοποιεί την πολεμική μηχανή. Στο σημείο αυτό η δεσποτεία τρέπεται σε αυτοκτονικό καταστροφισμό. Το εκάστοτε ιστορικά κρίσιμο σημείο μετάλλαξης ιχνηλατείται από τη συγκυρία. Μια πιο λεπτομερή ανάλυση περί αυτού δεν μας δίνει ο Deleuze. Η αποφυγή ποιοτικών κριτηρίων δεν μας βοηθά στο πού να ρίξουμε το βάρος. Μας δημιουργεί μια δυσκολία. Στο ότι ο φασισμός είναι και αυτός ρίζωμα έστω με τη μορφή του Σιαντών, του Ζιζανίου, ή στο ότι ο Ζιζάνιο είναι κακό ρίζωμα. Έφνης. Αν οι διοικητικές σφαγές του ναζισμού εκφράζουν σαφώς τον αμετάκλητο εκτροχιασμό της πολεμικής μηχανής, τι εκφράζει ο εθνοπολσεβικισμός? Τον Στράσερ και Νίκης. Ένα προστάδιο του ναζισμού ή μια γραμμή φυγής επαναστατικής αξιοποίησης της μηχανής? Αναλόγως. Τι υπενήσεται ο ιταλικού τύπου μεταπολεμικός έθνο-μπολσεβικισμός ενός Φράνκο Φρέντα?
που το 69 δημοσιεύει, ήδη το 69, δημοσιεύει μετά το Γαλλικό Μάη, μετά τη γερμανική έκρηξη που φτάνει στη τρομοκρατία αργότερα, δημοσιεύει το φυλάδιο La Disintegrazione del Sistema, που χορεύει απεδαφικοποιητικά σε ένα ρυθμό ναζί μαοϊσμού και παραμαρξιστικού αριστοκρατικού κομμουνισμού. Παράνοια θα πείτε. Εντάξει, είναι η εύκολη απάντηση. Ή τέλος, τι είδους γίγνεσθε εκφράζει το αντιφιλελεύθερο υβρίδιο του ευρασιανισμού που κινείται μεταξύ παραδοσιοκρατίας, λαϊκής επαναστατικότητας, εθνοπολιτισμικής αυτοχθονίας, συνεκδοχικός μιλώντας. Τι γίνεται υπό ντελεζιανό πρίσμα με τις διαχρονικές εμφανίσεις της κόκκινης δεξιάς? Αναλόγως, πώς θα διαφόριζε κανείς με ντελεζιανό τρόπο το Βεδουίνο από το χασάπι του Άισις και λοιπά. Η έλλειψη λεπτομερούς πραγμάτευσης δεν αναιρεί την αξία της πρόσληψης από τον Ντελέζ του λαού ως έννοιας με ρηκτικό και συμβαντικό χαρακτήρα. Γύρω σε αυτό το κύριο θέμα. Είναι στις απόπειρες κανονικοποίησης και φυσικοποίησης της σκέψης του. Με συγχωρείτε. Ναι. Και φυσικοποίησης της σκέψης του που φαίνεται αυτή η αξία. Δέστε για παράδειγμα. Ο Φρεντ Έβανς προσπαθεί σε μια μελέτη του να λύσει το προς το φασισμό ευεπίφορο του ντελεζιανού πνεύματος καταφατισμού και δημιουργισμού, της αποδοχής δηλαδή του εκάστοτε νέου οστιού του, μέσω αναγωγής σε έναν τύπο παρησιαστικής διαλογικότητας των υποκειμένων που διαβάζει ο ίδιος στον Ντελέζ και σύμφωνα με την οποία το γίγνεσθε προάγει ισόρροπα νεωτερισμό, αλληλεγγύη και ετερογένεια, ώστε ο πρώτος να μην παίρνει ποτέ το πάνω χέρι και να ανοίγει την πόρτα στο φασισμό. Το επιχείρημα καταλήγει σε μία μάλλον άνοστη σούπα, η οποία θυμίζει περισσότερο Άρεντ και ύστερο Φουκώ. Για να μην πω και Χάμπερμας δηλαδή. Και πολύ λιγότερο Ντελέζ. Τίποτα δεν ενδεικνύει στους Ντελέζ Γκαταρί τέτοιες προαποκατεστημένες αρμονίες, πέραν του ότι ως επιχείρημα ήδη καταρχήν ερείδεται επί εσφαλμένης βάσεως, αφού οι Ντελέζ Γκαταρί δεν είναι θειασότες μιας αδιαφοροποίητης δρομοκρατίας ή κάποιου ανεφόρων επιταχυντισμού, ας πούμε. Πρόκειται δηλαδή για ιδεοποιήσεις, εξομαλύνσεις και εξοραϊσμούς του ανηρήνευτου ντελεζιανού στοιχείου. Η όποια ανοιχτότητα στους κινδύνους του ντελεζιανού λαού είναι επιτέλους αυθεντικότερη φιλοσοφικά από αυτή την υγειονομική ζώνη που ιδρύει ένας φραστικός αντιφασισμός που χωρίς να αντιτίθεται ουσιαστικά στον λόγο του καπιταλοκοινοβουλευτισμού, για να θυμηθούμε και τον Μπαντιού, κυνηγάει μάγισσες ως dangerous minds, όπως κατά κόρον συμβαίνει με στοχαστές όπως ο Σμιτ, ο Χάιντιγκερ και εσχάτως ο Ντούγκιν, ξεχνώντας ότι, όπως έλεγε και η Άρεντ, η σκέψη είναι εγγενώς επικίνδυνη. Αλλιώς δεν θα ήταν σκέψη. Είναι, θα έλεγα εγώ, αναμυρικασμός ιδεολογημάτων και προπαγάνδας, όπως και ξεχνώντας, προχωράει σε αυτό το στυλ αυτό το επιχείρημα, ξεχνώντας τη μεγάλη αγάπη των Ντελέζ Γκαταρί για τις μάγισσες. Επίσης, από τους Πολ Πάτον, Φιλίπ Μεν και Ρόναλντ Μπόγκ, ο Ντελέζ υφίσταται ορισμένη ορθοπαιδική και παιδονομία. Του προσάπτουν άγρια και απίθαρχη σκέψη. Θέλουν να το συμφιλιώσουν με τη λογική του θετικού δικαίου και των απολογητών του τύπου Rawls, να εξορίξουν έναν εφαρμοσμένο Ντελέζ που θα εναρμονιζόταν με τον καθεστωτικό συνταγματισμό. Ο Λοράν Τεσιτέρ, για παράδειγμα, μας προσφέρει έναν κλινικό, λέει, περί δικαίου λόγο του Ντελέζ, σε αντίθεση με τον κριτικό, ο οποίος αναβαθμίζει το ρόλο της νομολογίας στην υλοποίηση αρχών του δικαίου όπως η ισότητα, η ευθυδικία κλπ. Μεγάλη σκοτούρα, άλλη μεγαλύτερη δεν είχε ο Ντελέζ, να ασχολείται με τους δικαστές. Κατά αυτούς είναι έτσι. Ή έτσι πρέπει να εφαρμοστεί ο Ντελέζ δημιουργικά. Να μην είναι πολύ κριτικός, να γίνει πιο κλινικός. Μην ξεχνάμε άλλωστε ότι τεχνοκρατικά εφαρμόζουν τον Ντελέζ και οι ηθήνοντες του Ισραηλινού στρατού, κάτι που σίγουρα κάνει τον Ντελέζ να στριφογυρίζει αυτές τις ώρες τον τάφο του. Με αριστερό πρόσημο επιχειρούν ανάλογα άλλοι όπως Ιαν Μπιουκάναν, Eugene Holland και άλλοι να απομυθοποιήσουν την ουτοπικότητα του ανηρήνευτου ντελεζιανού λαού για να του μοσχεύσουν μια καλή δόση αρνητισμού τύπου Αντόρνο. Οπότε ο άγριος ντελεζιανός λύκος ή ο λυκάνθρωπος γίνεται έτσι ένα αχνιστό, τραγανό και εύγευστο λουκάνικο Φραγκφούρτης. Γενικά όλη αυτή η σπουδή ξεβλαχέματος του ντελεζιανού λαού
θέλει να τον κάνει λιγότερο μνησίκακο, λιγότερο εξαρτημένο από τον εχθρό του και περισσότερο αυτοαναφορικό ως προς το ποιος τον συγκροτεί ως υποκείμενο. Η εγωλογία επιστρέφει με καλοσυνάτη προαίρεση. Αυτή τη γνώριμη συγκαταβατικότητα της υπηρετικής του πλανητικού καθεστώτος διανόησης, για να συγκαλύψει και να κατασυγάσει όλη την εκρηκτική συγγένεια ανάμεσα στον Ντελέζ και την ετερολογία του Σμιτ που περιγράψαμε πιο πάνω. Θυμηθείτε τι είπαμε για τον Γιούγκερ. Στα άλλα δύο παραδείγματα, τον Έρνστ Γιούγκερ. Στα άλλα δύο παραδείγματα, το σμιτιανό και το πρακτικό, τα πράγματα αλλάζουν. Ο λαός γίνεται ένας οργανισμός, συγκροτείται ως σώμα φορέας του πολιτικού, εδαφικοποιούμενος, χωρίς ασφαλώς να υποτιμώνται οι γενετικές της εδαφικοποίησης διαδικασίες. Επίσης και στα δύο αυτά παραδείγματα ο λαός διαθέτει ορισμένη πνευματικότητα, δεν σκληρύνεται δηλαδή σε αντικείμενο επιστημικής γνώσης, κατά το μοντέλο της αντιστοιχίας ρες και ιντελέκτους. Ακόμη και ο δεδηλωμένος πολιτικός πλατωνισμός του Ντούγκιν δεν πρέπει να ερμηνεύεται εκτός αυτού του πλαισίου κατανόησης. Σημαντική είναι η διαφορά σχετικά με την τυχόν λυτρωτική αποστολή του λαού, που είπαμε ότι είναι άγνωστη στον τελεζιανό λαό. Για το Σμιτ, ο λαός δεν είναι απαραίτητα φορέας ηθικού μηνύματος, μεν, εκπληρώνει όμως μια υπερθενερχόμενη αποστολή. Αντιμάχεται τον ερχομό του Αντίχριστου. Τι θλιβερά λίγο πράγμα, θα έλεγε κανείς. Ωστόσο, είναι κατανοητή η κατάληξη του Σμιτ. Είναι παιδί του τραύματος της εκοσμίκευσης, δεν έχει αυταπάτες περί της υλοποίησης στα εγκόσμια του θεϊκού μηνύματος. Αρνητής απ' την άλλη του αστικού πνεύματος του Σαράφη, του ιδιωτελούς εμποράκου και του εραστή της ηλικής χλειδής, ο Σμιτ παραμένει πολιτικός θεολόγος. Άρα η θέωση του κόσμου θα αναβάλλεται αφήνοντας σε όλες τις μάχες του κατέχοντος το ίχνος της ελευσόμενης παρουσίας της. Για το υπαρκτικό παράδειγμα ισχύουν τα εξής δύο. Στη χαϊντιγκεριανή του εκδοχή ο λαός εξαφανίζεται μετά την εμφάνισή του στην αρχή της δεκαετίας του 30, όπως είπαμε. Στον ύστερο Χάιντιγκερ ο λαός διασπάται στους εκλεκτούς του μέλλοντος, die Zukünftigen, και τους φασματικούς θεούς. Η πολιτική περιπίπτει στους πολλούς. Γίνεται όχημα πλαισιοθέτησης. Στη θέση της σωτηρίας υπησέρχεται η δυστοπία της υπαρκτικής ερήμωσης. Ο λαός του ύστερου Χάιντιγκερ ωστόσο δεν πεθαίνει. Γίνεται στην ασθενικότητά του ένας μυστικός λαός. Ας ανατρέξουμε στις δύο μόνο αναφορές στο λαό που κάνουν οι συμβολές στη φιλοσοφία, παράγραφοι 196 και 251. Τι μας λέει εκεί ο μύστης του δρυμού? Μας λέει ότι ο λαός, διανοητός μόνον ενθαδικά, διαστέλλεται από την φιλελεύθερη μάζα και τις έθνο-λαϊκιστικές της επεκτάσεις, εδώ κάνει μια κριτική στον ναζισμό, ότι ο αναυθεντικός όχλος είναι εχθρός της λαϊκής ουσίας που εκφράζουν οι ερωτώντες και οι σιωπηλώς ζητούντες, τους οποίους ο όχλος κλεβάζει, ότι ο λαός είναι εν τέλει αγών μέσα στην ιστορία του είναι επειδή κατάγεται από, κατοικεί παρά το και τελικώς είναι γι' αυτό συμβάν. Η δε λαϊκή αυτή συμβαντικότητα ταυτίζεται με το ανήκειν στο Θεό. Από εδώ και στην τουγκινική πλέον εκδοχή του υπαρκτικού παραδείγματος ο λαός πλατείνεται αποκαλυπτικά, η χαϊντιγκεριανή άφεση δίνει τη θέση της στην εσχάτη των μαχών και το αίτημα της σωτηρίας αναδύεται καθαρά ως αποστολή του εκλεκτού λαού. Από τη σμιτιανή πολιτική θεολογία περνάμε έτσι στην πολιτική θεολογία. Βάλτε στις δύο λέξεις αντίστροφα τα italics. Ο λαός δεν θα είναι πλέον ο κατέχον μόνον, θα γίνει και ο τελικός νικητής επί του σατανά. Κάπου εδώ πρέπει να κλείσω αυτό το ταξίδι στις ατραπούς του στοχασμού για το λαϊκό πολιτικό σώμα με ένα πρώτο πρόχειρο συμπέρασμα, το οποίο θέτω υπό την κρίση σας. Αυτά τα τρία παραδείγματα πρέπει να τα νοήσουμε σαν εμπνεύσεις για τη στάση μας απέναντι στο επερχόμενο σκότος. Μετά το θάνατο του Θεού βιώνουμε πλέον το θάνατο του λαού. Πάνω από την τέφρα του το ανθρώπινο χειρίδιο, ο τελευταίος άνθρωπος, ο βρεφοποιημένος ιδιώτης, διάγει την αδιάφορη και άσκοπη φυτική του ζωή. Ο λαός έχει μετατραπεί σε βιοπολιτικά ρυθμίσιμη πληθυσμιακή πρώτη ύλη ή σε συμμορίες καλοπληρωμένων διεθνών αλητών που επιχειρούν έγχρωμες επαναστάσεις. Είναι αυτό αξιοβίωτη ζωή? Φρονώ πως όχι. Γι' αυτό οι αλήθειες των παραδειγμάτων που σας εξέθεσα μπορούν ίσως να χτίσουν την αντίστασή μας, τουλάχιστον πνευματικά, προληπτικά, την αντίσταση του πνεύματος στο τίποτα, όπως έλεγε επιγραμματικά
Η μαρτυρική κόρη του Ντούγκιν, Δαρία Αλεξανδρόβνα, στην ιερή μνήμη της οποίας και αφιερώνω αυτή την εισήγηση. Σε κάθε περίπτωση, η αντίσταση φαίνεται να προβάλλει ως χρέος ανάληψης του ρόλου, αν όχι του σωτήρος, πάντως τουλάχιστον του κατέχοντος. Άλλη εναλλακτική δεν διακρίνεται. Πέραν ίσως της ολικής καταστροφής του υπάρχοντος, στο πλαίσιο ενός ριζικού μηδενισμού για τον οποίο όλες οι οντολογικές και θεωρησιακές προϋποθέσεις έχουν προπολού καταστεί όριμες. Αλλά αυτό είναι ήδη μια άλλη συζήτηση. Ευχαριστώ πολύ.